Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Αύριο το πρωί θα χτυπήσει το πρώτο κουδούνι στα σχολεία. Οι μαθητές όλων των σχολείων δίνουν ραντεβού της επιστροφής στα θρανία. Μέχρι στιγμής έχουν προσληφθεί 19.480 εκπαιδευτικοί. Από αυτούς 12.392 είναι εκπαιδευτικοί πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και 3.988 δευτεροβάθμιας. Επιπλέον, 3.100 αναπληρωτές ειδικού εκπαιδευτικού προσωπικού και ειδικού βοηθητικού προσωπικού προσελήφθησαν στην ειδική εκπαίδευση. Για τα θέματα όμως που αφορούν την πρωτοβάθμια εκπαίδευση θα μιλήσουμε, μάλλον έχουμε κοντά μας, τον Διευθυντή της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του Νομού Άρτας, τον κύριο Λεωνίδα Γκόρο. Κύριε Γκόρο, καλησπέρα. Καλησπέρα και από εμάς και σε εσάς και στους ακροατές. Καλή σχολική χρονιά, μια που αύριο ξεκινάνε τα σχολεία. Ευχαριστούμε πολύ. Να ευχηθούμε κι εμείς καταρχάς καλή σχολική χρονιά και δημιουργική σε όλους τους μαθητές αλλά και τους εκπαιδευτικούς της περιφερειάς μας. Γεμάτη από υγεία και προπάντων καλή διάθεση για συνεργασία και επικοινωνία μεταξύ των γονέων, των εκπαιδευτικών, των εμπλεκόμενων φορέων και όχι μόνο και με όλους εμάς, προκειμένου να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για μια σχολική χρονιά που ξεκινάει από αύριο, όπως προείπατε. Πώς ξεκινάει, κύριε Γκόρο, η νέα σχολική χρονιά? 12.392 δάσκαλοι και νηπιαγωγοί καλύπτουν τα κενά τα οποία υπήρχαν στα σχολεία ή δεν υπήρξαν ούτε πέρυσι? Καταρχάς, να επισημάνουμε ότι εμείς στο νομό Άρτας θα υποδειχτούμε αύριο 780 με 800 περίπου νήπια, καθώς και 3.300 μαθητές δημοτικών σχολείων. Ήδη έχουμε προσλάβει μέσω του Υπουργείου Παιδείας 40 εκπαιδευτικούς αναπληρωτές, οι οποίοι αύριο θα βρίσκονται στις σχολικές τους μονάδες. Και όσο μας αφορά, το Υπουργείο Παιδείας από την πλευρά του, διά της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, την οποία εκπροσωπώ, έχουμε φροντίσει ούτως ώστε να σχεδιάσουμε έγκαιρα και να προγραμματίσουμε όλο αυτό το πακέτο της νέας έναρξης της σχολικής χρονιάς, προκειμένου να έχουμε τα λιγότερα δυνατά. Τις λιγότερες δυνατές ελλείψεις, αν και θεωρώ ότι φέτος είναι πλέον γεγονός ότι είναι από τις πλέον καλές σχολικές χρονές, γιατί δεν υπάρχουν ελλείψεις, οι ελλείψεις που υπάρχουν είναι απειροελάχιστες και όλα είναι στη θέση τους, τα βιβλία περιμένουν τους μαθητές και δεν περιμένουν οι μαθητές τα βιβλία. Όλοι οι εκπαιδευτικοί θα είναι αύριο στις σχολικές τους μονάδες και νομίζω ότι η φετινή χρονιά θα ξεκινήσει με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Θεωρώ ότι για πρώτη φορά, όπως προείπα, είμαστε έτοιμοι τόσο έγκαιρα να λειτουργήσουν ομαλά οι σχολικές μονάδες, χωρίς ελλείψεις και με τις κατάλληλες, σε εισαγωγικά, γιατί βέβαια δεν θα σταματήσουν ποτέ οι ελλείψεις, η ελληνική υποδομή, δυνατές υποδομές και φυσικά τα βιβλία, όπως προείπα, στη θέση τους. Έχουμε συντονίσει τις ενέργειές μας όλο το καλοκαίρι, τις θερινές διακοπές και σε συνεργασία άρεστη που είχαμε με τους δήμους της περιφερειάς μας, τους τέσσερους δήμους, υπήρξε μια άρεστη συνεργασία και έχουν ιεραρχηθεί κατάλληλα όλες οι ανάγκες επισκευής και συντήρησης σχολικών μονάδων, στο πλαίσιο βέβαια του εφικτού, γιατί όπως γνωρίζετε δεν υπάρχουν και μεγάλα περιθώρια οικονομικής ευμάρειας αυτό το χρονικό διάστημα. Έχουν γίνει οι απαραίτητοι ηλεκτροματισμοί και τα διδακτήρια είναι σχεδόν χωρίς προβλήματα για να αποδειχτούν τους μαθητές μας. Οι σχολικές μονάδες στον ορεινό όγκο του νομού μας θα λειτουργήσουν κανονικά, κύριε Γκόρο? Φυσικά θα ξεκινήσουν κανονικά. Μάλιστα, πολλές από αυτές θα ξεκινήσουν και με τη λειτουργία ολοήμερου σχολείου. Έχουμε μόνο ανάγκες τώρα στην παρούσα φάση για 3-4 ορεινές σχολικές μονάδες, προκειμένου να πάρουμε το προσωπικό, να λειτουργήσουν και εκεί ολοήμερα σχολεία όπως λειτουργήσαν και πέρυσι και νομίζω αυτό θα γίνει εφικτό το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, αφού ήδη έχουν καλυφθεί οι ανάγκες με προτεραιότητα στη ειδική αγωγή, έχουν προσληφθεί και καλυφθεί όλα τα κενά σε τμήματα ένταξης καθώς και στο ειδικό σχολείο. Έχουμε μια μικρή. Έχουμε μικρές ακόμα ελλείψεις όσον αφορά την παράλληλη στήριξη, δηλαδή την υποστήριξη σε παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Και
κατά τη γνώμη μου, θα καλυφθούν και αυτά τα κενά μέσα στο μήνα, θεωρώ, ή τέλος του μήνα, ούτως ώστε να μην έχουμε την παραμικρή έλλειψη όσον αφορά την στελέχωση από εκπαιδευτικό προσωπικό. Αύριο... Κύριε Δώρο, πέρυσι είχε δημιουργηθεί ένα θέμα, συγγνώμη που σας διακόπτω, με την δίχρονη υποχρεωτική προσχολική εκπαίδευση. Φέτος τι γίνεται σε επίπεδο νομού? Η εφαρμογή της υποχρεωτικής προσχολικής αγωγής θα είναι πλέον δεδομένη και υποχρεωτική σε 2 χρόνια σε όλη την επικράτεια. Πέρυσι εφαρμόστηκε πιλωτικά. Εμείς όμως στην περιφέρειά μας είχαμε την τύχη να συμφωνήσουν οι 2 Δήμοι, Κεντρικών Ζωμέρκων και Γεωργίου Καρεσκάκη, με την δική μας εισήγηση για υποχρεωτική προσχολική αγωγή, και αυτό είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, καθότι ακόμα και τα προνήπια δικαιούνται προσχολικής εκπαίδευσης και μάλιστα και της δωρεάν μεταφοράς. Όμως στην παρούσα φάση δεν συμφωνήσανε οι 2 Δήμοι, Αρταίων και Νικολάς Κουφά, και εδώ έχουμε ένα έλλειμμα που, κατά τη γνώμη μου, οι δημοτικές αρχές κινήθηκαν σε λάθος κατεύθυνση, κατά τη γνώμη τη δική μου. Πιστεύετε ότι θα καυθούν φέτος αυτές οι αντιστάσεις των δημάρχων? Μπορείτε να επαναλάβετε? Λέω, αν φέτος θεωρείτε ότι μπορεί να καυθούν αυτές οι αντιστάσεις των δημάρχων, περισσότερο. Έτσι θα γίνει, γιατί καύθηκαν οι αντιστάσεις πράγματι, γιατί θεωρούσαν ότι εμείς θέλουμε να πάρουμε θέσεις από τους παιδικούς σταθμούς. Θέλω να επισημάνω όμως ότι το αντίστροφο συμβαίνει, γιατί ακόμα και αυτές οι λίγες θέσεις των παιδιών που θα μπορούσαν να φοιτήσουν στους παιδικούς σταθμούς, εάν υπήρχε υποχρεωτική προσχολική αγωγή, δεν θα υπήρχαν ελλείψεις και θα καλυπτόταν όλες οι θέσεις στους παιδικούς σταθμούς. Νομίζω όμως ότι ποτέ δεν είναι αργά να διορθώσουμε τυχόν λάθη ή παραλήψεις και να είμαστε προς τη σωστή κατεύθυνση και στο σωστό δρόμο, γιατί θεωρώ ότι η υποχρεωτική εκπαίδευση είναι δικαίωμα όλων των παιδιών, έτσι, όλου του ελληνικού λαού. Κύριε Γκόρο, ένα άλλο πρόγραμμα που είχε εφαρμοστεί πέρυσι πιλωτικά ήταν η τσάντα στο σχολείο. Φέτος αυτό το πρόγραμμα θα συνεχιστεί, θα εφαρμοστεί? Αφήναν τα παιδιά τους κάθε δεύτερη Παρασκευή την τσάντα στο σχολείο. Αυτό θα γίνει και φέτος. Ναι. Και μάλιστα θα διευρυνθεί, αφού οι μαθητές θα δικαιούνται να αφήσουν την τσάντα κάθε Παρασκευή στο σχολείο για 2 Σαββατοκύριακα το μήνα, με απόφαση του Συλλόγου Διδασκόντων, και με σκοπό να υποστηρίξει ουσιαστικά τον χρόνο δημιουργικής επαφής και επικοινωνίας των γονέων με τους μαθητές. Αυτός είναι ο σκοπός αυτού του μέτρου. Και δεν είναι απλά ένας συμβολικός σκοπός, κατά τη γνώμη μας. Και εξάλλου επιδιώκεται οι μαθητές και οι μαθήτρες να μην ασχολούνται καθόλου με την προετοιμασία των μαθημάτων για την επόμενη μέρα και να αφήσουν τον χρόνο αυτό να είναι δημιουργικός, να παίξουν ξέγνιαστα και να χαρούν τα παιδικά τους χρόνια. Φέτος υπάρχουν και άλλες αλλαγές στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση? Ναι, υπάρχει φέτος μια καινούρια ρύθμιση που αφορά την ίδρυση σχολικών βιβλιοθηκών. Ιδρύονται με απόφαση του Υπουργείου Παιδείας 913 σχολικές βιβλιοθήκες σε εισάρθμιες σχολικές μονάδες ανά την επικράτεια. Μεταξύ αυτών συγκαταλέγεται και η δική μας περιφέρεια με 9 σχολικές μονάδες, και επιδιώκεται με την κάθε σχολική βιβλιοθήκη που θα ιδρυθεί να αποτελέσει ένα εναλλακτικό περιβάλλον μάθησης ως κέντρο γνωστικών πηγών, ένας χώρος κοινωνικοποίησης των μαθητών και προαγωγής της φιλαναγνωσίας, αφού θα ανταλλάσσονται ηλεκτρονικά στη συνέχεια και επισκέψεις μεταξύ των μαθητών στην ανασχολική βιβλιοθήκη, και θα ανταλλάσσουν βιβλία, σκέψεις, απόψεις, γνώσεις, θα διευρυνθεί σίγουρα το επίπεδο των γνώσεων των μαθητών και θα καλλιεργηθεί και η φιλαναγνωσία, πράγμα που είναι απαραίτητο για τους μαθητές, για ευρεία γκάμα γνώσεων των μαθητών. Μάλιστα, για αυτό το σκοπό να επισημάνω ότι θα έχουν προβληθεί και 3 ώρες από το ωράριο των εκπαιδευτικών ανά εβδομάδα, που θα έχουν αναλάβει αυτή η εκπαιδευτική τη λειτουργία της σχολικής βιβλιοθήκης,
και μάλιστα σε αυτόνομο χώρο εντός της σχολικής μονάδας. Άλλη μια πρωτοβουλία η οποία είχε αναλυθεί στα πλαίσια του εκπαιδευτικού προγράμματος ήταν και τα μεσημβρινά γεύματα για τα παιδάκια των ολοήμερων. Υπήρξαν κάποιες αντιδράσεις εκπαιδευτικών ως προς τον τρόπο που θα μπορούσαν να κάνουν τη διανομή. Νομίζω ότι τότε τα είχατε πει ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, έρχονται έτοιμα. Ο κάθε μαθητής ή κάθε μαθήτρια παίρνει το δικό της πακέτο, είναι άκρος υγιεινά. Φέτος, τι θα γίνει με αυτό το πρόγραμμα, θα συνεχιστεί? Θεωρώ ότι με τον κατάλληλο διάλογο μεταξύ των εμπλεκόμενων, είτε εκπαιδευτικών, είτε γονέων, ακόμα και διάφορων φορέων που μπλέκονται σε αυτό το πρόγραμμα, όλες οι εντηρήσεις κάμπτονται ή διορθώνονται όταν υπάρχουν λάθη. Γιατί όταν υπάρχουν λάθη, διορθώνουμε να πάμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Φέτος θα λειτουργήσει ξανά αυτό το πρόγραμμα σε όλη την επικράτεια. Μεταξύ αυτών συμμετέχουν και 19 σχολικές μονάδες της περιφερειάς μας, ύστερα από δική μας εισήγηση, και συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα 1.500 μαθητές, όταν πέρυσι είχαμε ξεκινήσει δειλά-δειλά από 1.000 μαθητές, και φέτος θα προχωρήσουμε και θα δούμε πόσοι ακριβώς θα εγγραφούν. Και νομίζω ότι κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση αυτό το πρόγραμμα και θα το αγκαλιάσουν και οι γονείς, αλλά και οι μαθητές, αλλά και οι εκπαιδευτικοί πάνω απ' όλα. Κατά τα άλλα, τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζεται ως εκπαιδευτική κοινότητα, ποια θεωρείτε ιεραρχημένα ως είναι τα πιο σοβαρά, κύριε Γκόρο? Έχουμε κάνει διάλογο με τους Δήμους και με την τοπική αυτοδιοίκηση γενικότερα. Θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η περιφερειά μας και δύο Δήμους Αρταίων είναι η στέγη για την λειτουργία κάποιων νηπιαγωγείων εντός του ιστού της πόλης. Ναι. Περισσότερο και λιγότερο γύρω από τον ιστό της πόλης. Μάλιστα. Γιατί υπάρχουν κτίρια τα οποία δεν πληρούν τις προϋποθέσεις για μάθηση, ειδικά όταν φιλοξενούν παιδιά προσχολικής ηλικίας, και νομίζω ότι πρέπει να βρεθεί με ένας τρόπος εξέβρεση οικοπαίδων ή κάτι άλλο που θα μπορούσε να φιλοξενήσει αυτά τα σχολεία, γιατί πραγματικά έχουμε τρεις σχολικές μονάδες στην πόλη που δεν είναι αυτές που θα θέλαμε να είναι, γιατί δεν υπάρχει πληρούν τα κριτήρια υποδομή και τις προϋποθέσεις. Από εκεί και έπειτα έχει αλλάξει ο ρόλος του σχολείου στη ζωή των παιδιών? Δεν είναι δηλαδή, τηρούν αυστηρά οι εκπαιδευτικοί το ωριαίο πρόγραμμα ή το εβδομαδιαίο πρόγραμμα και δεν υπάρχουν άλλα ζητήματα που τους ενδιαφέρουν? Βλέπουμε ότι υπάρχει μια αλλαγή του ρόλου του σχολείου. Είναι πιο κοντά στα παιδιά, υπάρχουν διάφοροι συζητήσεις και διάλογοι για θέματα που αντιμετωπίζουν. Υπάρχουν παιδάκια που φέτος θα πάνε στην πρώτη δημοτικού και θα βρεθούν σε ένα καινούριο περιβάλλον για αυτά. Ο ρόλος του σχολείου δεν είναι απλά να προσφέρει γνώσεις. Είναι ένας ρόλος που μπορεί να δώσει κοινωνικοποίηση στα παιδιά. Πολύπλευρος. Να αναπτύξει δεξιότητες και όχι μόνο. Και θεωρώ ότι προς αυτή την κατεύθυνση χρειάζεται αλλαγή του σχολείου. Νομίζω ότι και το Υπουργείο Παιδείας με το ΙΝΕΠ βαδίζουν προς αυτή την κατεύθυνση, προς τη θετική κατεύθυνση. Και νομίζω ότι πολλά μπορούν να αλλάξουν. Καμιά φορά εμάς τους πολίτες, ακόμα και εμάς τους εκπαιδευτικούς, μας τρομάζουν οι αλλαγές, αλλά δεν πρέπει να είναι όμως έτσι, γιατί κάθε αλλαγή πρέπει να δοκιμαστεί και αν μπορεί να δώσει λύσεις, πρέπει να υιοθετείται αυτή η αλλαγή και να αγκαλιάζεται από όλους μας. Και να μην είμαστε πάντα αφοριστικοί και σε κάποια αλλαγή καινούργια που μπορεί να μπει στη ζωή μας. Μάλιστα. Κύριε Γκόρο, να σας ευχαριστήσω θερμά για την συζήτηση αυτή και να σας ευχηθώ και πάλι καλή σχολική χρονιά. Και εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά. Απλά θα ήθελα να τονίσω εδώ ότι βεβαίως, το γραφείο μας είναι πάντα ανοιχτό στους πολίτες, στους γονείς, στους εκπαιδευτικούς, προκειμένου να δίνουμε λύσεις στα όποια προβλήματα παρουσιάζονται, αρκεί όλα αυτά να γίνονται ιεραρχικά, να πηγαίνουμε πρώτα από κάτω προς τα πάνω και όχι ανάποδα, όπως συνήθως κάνουμε εμείς οι Έλληνες σε εισαγωγικά, γιατί το κάνουν όλοι, από πάνω προς τα κάτω. Και πρέπει να διώξουμε αυτά τα στερεότυπα ότι εμείς έχουμε το γνωστό και μπορούμε να δώσουμε λύσεις και να τηρούμε τους κανόνες, που είναι οι κανόνες που πρέπει να εφαρμόζονται για όλους, και τα όρια να μπαίνουν για όλους και να αφορά και εμάς τους ίδιους, χωρίς να εμείς να είμαστε στο απειρόβλητο.
με αυτό το σκεπτικό, νομίζω ότι μια σχολική χρονιά θα ξεκινήσει με όλους τους καλύτερους γονείς. Είμαστε πάντα δίπλα στους νέους, στα παιδιά μας, στους Αφγανούς πολίτες και νομίζω θα, στο τέλος θα είμαστε εκείνοι που θα δικαιωθούμε για τις απόψεις μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.